Καλώς τους. 6 διαδρομές. Μόνο μία οδηγεί στην έξοδο. Οι υπόλοιπες σε αδιέξοδο. Μπορείς να βρεις ποια είναι η σωστή, αν σου δώσω μόνο τις σχέσεις μεταξύ τους. Αργότερα στο βίντεο θα δείξω τα δεδομένα του γρίφου και σε αυτά μπορείς να κάνεις pause σε κάθε δεδομένο για να προσπαθήσεις να τον λύσεις μόνος σου. Είμαι ο Γιώργος, είμαι μαθηματικός και από το 2015 ασχολούμαι καθημερινά με τον κόσμο των escape room. Ως δημιουργός του Room 54 στην Αθήνα έχω τεστάρει, σχεδιάσει και παίξει δεκάδες παιχνίδια και γρίφους. Οπότε μπορεί να μην με κάνει αυτό expert, αλλά σίγουρα με έχει μάθει πώς να σκέφτομαι σαν παίκτης και σαν δημιουργός. Σήμερα θα αποδομήσουμε έναν πραγματικό γρίφο επιλογών αποκλεισμού από ένα παλιότερο παιχνίδι μας που λεγόταν Screaming Well. Είναι ένας γρίφος που μιλάει συμβολικά για τη διαδρομή του ανθρώπου από τη γέννηση στη ζωή και στο θάνατο και τελικά στην κρίση. Θα σου δείξω πώς να τον προσεγγίζεις βήμα-βήμα, πώς να αποκλείεις επιλογές και κυρίως πώς να σκέφτεσαι όταν δεν έχεις ξεκάθαρα απάντηση μπροστά σου. Γιατί αυτός ο τρόπος σκέψης δεν βοηθάει μόνο στα escape room, αλλά σε κάθε γρίφο που σε βάζει να επιλέξεις χωρίς να έχεις ολόκληρη την εικόνα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς αποδομούμε τον γρίφο των διαδρομών. Θυμήσου, δεν ψάχνουμε απλά τη σωστή απάντηση, ψάχνουμε τη σωστή σκέψη. Για αρχή, 2 λόγια για τον γρίφο μας. Ο γρίφος, όπως είπα και πριν, αφορά τη διαδρομή του ανθρώπου από την γέννηση, στη ζωή, στον θάνατο και τελικά στην κρίση. Άρα στην ουσία πρέπει να επιλέξουμε 3 διαδρομές. Οι διαδρομές είναι αυτές, δηλαδή 6 τοποθεσίες, οπότε σε κάθε μετάβαση επιλέγουμε μία από τις 6 τοποθεσίες. Ο γρίφος όπως δινόταν μέσα στο δωμάτιο στην ουσία ήταν μέσω λαβυρίνθου, ήταν μία μεταλλική πύλια που την μετακινούσες με έναν μαγνήτη και μία ήταν πάντα η σωστή, όλες οι υπόλοιπες μεριές ήταν παγίδα και έχανες την πύλια σου. Έπρεπε να το φτάσεις στην κρίση. Εμείς επειδή δεν έχουμε πύλια και ούτε την κατασκευή θα πούμε ότι η λύση είναι αριθμοί. Δηλαδή για την πρώτη μετάβαση από την γέννηση στην ζωή είναι ένας αριθμός από το 1 έως το 6. Φαίνονται και εδώ ποιοι είναι οι αριθμοί. Το νούμερο 1 είναι το δάσος, το νούμερο 2 είναι το νεκροταφείο, το 3 το πανεπιστήμιο, το 4 η θάλασσα, το 5 το βουνό και το 6 η βάλτη. Οπότε η λύση θα είναι ένας τριψήφιος αριθμός που θα είναι από το 1 έως το 6 κάθε ένας από αυτούς τους αριθμούς. Μέχρι τώρα στο βίντεο έδειχνα αυτά τα δεδομένα, θα τα έχω χωρίσει και σε κεφάλαια για να μπορείς να τα βρίσκεις πιο εύκολα και μπορείς να επιστρέψεις στο σημείο που υπήρχε το κάθε δεδομένο, να πατήσεις pause και να δεις αυτό το δεδομένο. Στη συνέχεια θα κάνουμε μαζί την αποδόμηση του γρίφου και θα δούμε και την λύση του. Χωρίς να χρησιμοποιήσεις χαρτί ή μολύβι ή στυλό, γιατί προφανώς και κάνει πολύ πιο γρήγορη την λύση αν χρησιμοποιήσεις χαρτί και μολύβι, αλλά δεν το θέλουμε γιατί πρώτα απ' όλα ο γρίφος όταν δινόταν ήταν χωρίς χαρτί και μολύβι και δεύτερον θέλουμε να μάθουμε πώς μπορούμε να εκπαιδεύσουμε το μυαλό μας να σκέφτεται και να κάνει τους αποκλεισμούς, γιατί spoiler alert, αυτός ο γρίφος λύνεται με τη βοήθεια αποκλεισμών, θα το εξηγήσω λίγο αργότερα καλύτερα αυτό, με το μυαλό μας. Ωραία. Και τώρα αφού προσπάθησες να τον λύσεις μόνος σου, είτε τα κατάφερες είτε όχι, πάμε να τον δούμε και εμείς, όχι να τον λύσουμε απλά, αλλά να τον αποδομήσουμε, να δούμε πώς σκεφτόμαστε. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε σε έναν γρίφο προφανώς είναι η συλλογή των δεδομένων. Εμείς θεωρούμε ότι έχει γίνει αυτή η συλλογή των δεδομένων και σχετικά εύκολα. Μάλιστα, όντως γινόταν πολύ εύκολα η συλλογή των δεδομένων γιατί είναι ένας χρονοβόρος γρίφος. Επομένως δεν θέλαμε
όταν τον δίναμε αυτόν τον γρίφο ο κόσμος να χάνει χρόνο στο να ψάχνει να βρει αυτά τα δεδομένα. Τα είχε εύκολα, ήταν σε κάδρα τριγύρω. Ξεκινώντας να λύνω λοιπόν τον γρίφο, παρατηρώ ότι κάθε δεδομένο είναι χωρισμένο σε 3 παραγράφους, την πορτοκαλί, την μοβ και την πράσινη. Κάνω αμέσως την σύνδεση, εδώ είναι αντιστοίχηση, σύνδεση. Αντιλαμβάνομαι λοιπόν ότι κάθε ένα από αυτά θα είναι και ένα νούμερο, άρα θα είναι μια μετάβαση. Θυμάμαι ότι πρώτα πηγαίνω από τη γέννηση στη ζωή, μετά πηγαίνω από την ζωή στο θάνατο και μετά πηγαίνω στην κρίση, από το θάνατο στην κρίση. Άρα βλέπω ότι είναι και αυτές οι 3 παράγραφοι. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ, γιατί διαβάζοντας τα δεδομένα δεν χρειάζεται να τα διαβάζω ολόκληρα. Αφού ψάχνω τώρα πρώτα τον πρώτο αριθμό, θα διαβάσω μόνο τα πορτοκαλί και θα αρχίσω να κάνω αποκλεισμούς, να διώχνω δηλαδή περιοχές μέχρι να μου μείνει μόνο μία. Ξεκινάω, ας πούμε, τυχαία, δεν έχει σημασία πώς θα ξεκινήσω. Ξεκινάω διαβάζοντας από το ματωμένο δάσος, που λέει: στο ματωμένο δάσος όσοι γεννιούνται πιο δύσκολα ζουν από αυτούς που γεννιούνται στο Πανεπιστήμιο Μισκατόνικ. Άρα λοιπόν το ματωμένο δάσος αποκλείεται, δεν το χρειάζομαι το ματωμένο το δάσος να υπάρχει στο μυαλό μου, το έχω αποκλείσει και κρατάω το Πανεπιστήμιο Μισκατόνικ. Μετά διαβάζω, πάλι τυχαία είναι η σειρά, το νεκροταφείο των καταραμένων ψυχών. Καταραμένοι αυτοί που γεννιούνται στο νεκροταφείο να μην ζήσουν ποτέ. Αυτό αποκλείεται από μόνο του. Άρα έχω αποκλείσει νεκροταφείο και ματωμένο δάσος. Τα 2 πρώτα που διάβασα τα απέκλεισα. Μετά διαβάζω Πανεπιστήμιο Μισκατόνικ, το οποίο από την πρώτη καρτέλα δεν έχει αποκλειστεί ακόμα. Αν γεννηθείς, λέει, στο Πανεπιστήμιο Μισκατόνικ και όχι στους βάλτους του θανάτου, στο βάλτο του θανάτου, περισσότερες ελπίδες έχεις για ζωή. Εδώ είναι σημαντικό ότι θα αποκλείσω βάλτους θανάτου που δεν το έχω διαβάσει ακόμα. Κρατάω λοιπόν το Πανεπιστήμιο Μισκατόνικ γιατί έχω περισσότερες ελπίδες για ζωή. Το κρατάω το Πανεπιστήμιο και διώχνω τους βάλτους. Απέκλεισα και τους βάλτους. Τι έχω αποκλείσει μέχρι τώρα? Ματωμένο δάσος, νεκροταφείο των χαμένων ψυχών και τώρα αποκλείω και τους βάλτους του θανάτου. Το επόμενο είναι το βουνό της σιωπής. Λέει, στο βουνό της σιωπής, αν γεννηθείς, πιο δύσκολα θα ζήσεις από αυτούς που θα γεννηθούν στο βάλτο του θανάτου. Περίμενε, έχω αποκλείσει τους βάλτους του θανάτου και εδώ μου λέει ότι είναι πιο δύσκολα ακόμα το βουνό της σιωπής, άρα αποκλείεται και αυτό από μόνο του. Μετά είναι η θάλασσα της οργής. Η θάλασσα, λέει, της οργής γίνεται πιο εύκολα σε σχέση με το Πανεπιστήμιο Μισκατόνικ. Μέχρι τώρα το Πανεπιστήμιο το κρατούσα. Έλεγα ότι είναι ότι θα μπορούσε. Δεν το έχω αποκλείσει, το αποκλείω τώρα. Άρα, πριν ακόμα διαβάσω το τελευταίο δεδομένο, τα έχω αποκλείσει όλα και μου μένει μόνο η θάλασσα της οργής. Άρα το σωστό νούμερο θα είναι το 4, το πρώτο τουλάχιστον. Το ξέρω ακόμα κι αν δεν έχω διαβάσει και το τελευταίο δεδομένο. Όλα τα δεδομένα φυσικά χρειάζονται, γιατί θα τα χρειαστώ και για τις υπόλοιπες διαδρομές. Διαβάζω και το τελευταίο που λέει γεννημένος στους βάλτους του θανάτου, που το έχω αποκλείσει, θυμίζω, θα ζήσεις πιο εύκολα από ότι γεννημένος στο ματωμένο δάσος. Και τα 2 που διάβασα τώρα τα έχω αποκλείσει. Με το ίδιο ακριβώς σκεπτικό θα διαβάσω και όλα τα υπόλοιπα, μοβ και πράσινο, και θα φτάσω σε μια λύση. Με λίγα λόγια, τι έκανα και βγήκε εύκολα αυτός ο γρίφος? Περιόρισα μέσω αντιστοιχήσεων το τι θα χρειαστεί να αποθηκεύσω στον εγκέφαλό μου. Απέκλεισα το διάβασμα όλων των παραγράφων μαζί και μετά τι έκανα? Δεν κράτησα κάτι, απέκλεια κάτι. Μου μένει μόνο αυτό που δεν έχω αποκλείσει και αυτό είναι η λύση. Οπότε βλέπεις, αυτός ο γρίφος δεν ήθελε τύχη, ήθελε στρατηγική σκέψη. Δεν σε ρωτούσε ποια διαδρομή είναι σωστή, αλλά στην πραγματικότητα ρωτούσε ποια λογική αποκλείει τις άλλες. Αυτός είναι ο τρόπος που δουλεύουν οι γρίφοι επιλογών αποκλεισμού. Δεν χρειάζεται να ξέρεις την τελική απάντηση από την αρχή, αρκεί να μειώνεις το χάος βήμα-βήμα, μέχρι να μείνει μόνο μία πιθανότητα που βγάζει πραγματικό νόημα. Και αυτό είναι ακριβώς το mindset που ξεχωρίζει τους πραγματικά καλούς παίκτες.
Αν σου άρεσε αυτή η αποδόμηση, κάνε subscribe και άφησε μου σχόλιο πόσο κοντά έφτασες στη σωστή διαδρομή. Γράψε μου τι τύπο γρίφου θα ήθελες να αποδομήσουμε ή αν έχεις κάποιον συγκεκριμένο γρίφο, μπορείς να τον γράψεις και στα σχόλια και να ασχοληθούμε με αυτόν σε επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, θυμήσου, κάθε escape room έχει τη λύση του, αρκεί να βρεις τον σωστό τρόπο να σκεφτείς. Μέχρι τότε, να είστε πάντα καλά και καλές αποδράσεις.